Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Χασιούρας και μαζί μου για άλλη μια φορά έχω τον συμπαρουσιαστή μου, Αλέξη Κατσανό. Γεια σε όλους. Αλέξη, έχεις βάλει καθόλου κιλά? Σοβαρά μιλάς, πραγματικά έχω βάλει 1 κιλό και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Ξέρεις, εγώ μετράω ακριβώς τις θερμίδες όπως αναγράφονται στις ταμπέλες των προϊόντων. Έτσι εξηγούνται όλα. Αυτό μου δίνει ένα πολύ καλό βήμα για το θέμα της σημερινής μας κουβέντας. Λοιπόν, μπορούμε να μιλήσουμε για τα αναγραφόμενα διατροφικά στοιχεία των τροφίμων, γιατί μπορεί να είναι παραπλανητικά, πώς υπολογίζεται η θερμιδική αξία των τροφίμων και γιατί το να μετράμε τη θρεπτική αξία όλων των τροφίμων με τον ίδιο τρόπο είναι ανακριβές. Δηλαδή θέλεις να πεις ότι μπορεί να μου λένε ψέματα οι ταμπέλες? Ακριβώς. Λοιπόν, ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Λοιπόν, Δημήτρη, όλοι μας έχουμε δει τις αναγραφόμενες θερμίδες στις τροφές και σύμφωνα με τα στατιστικά που βλέπω, το 27% των καταναλωτών παγκοσμίως μετρούν τις θερμίδες που καταναλώνουν. Αν κάνουμε ένα βήμα πίσω και προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι τελικά οι θερμίδες. Αν θυμάσαι, είχαμε μιλήσει γι' αυτό και στο επεισόδιο της διατροφής την προηγούμενη σεζόν. Ξεκινώντας, μπορούμε να πούμε πως οι θερμίδες είναι ένα μέτρο ενέργειας στα τρόφιμα, το οποίο ουσιαστικά μας δίνει την ποσότητα ενέργειας που περιέχει ένα συγκεκριμένο τρόφιμο ή γεύμα. Για άλλη μια φορά θα πρέπει να πω τον ορισμό της θερμίδας. Λοιπόν, ως θερμίδα ορίζεται η ενέργεια που απαιτείται για να αυξηθεί η θερμοκρασία ενός λίτρου νερού κατά 1 βαθμό Κελσίου. Οκ, αλλά μπορείς να εξηγήσεις τη σχέση της θερμοκρασίας του νερού με, για παράδειγμα, το φυστικό βούτυρο στο σούπερ μάρκετ? Ναι, βεβαίως, πολύ καλή ερώτηση. Θα μου πεις γιατί έχει σχέση αυτό. Έχει σχέση γιατί οι θερμίδες στα τρόφιμα προσδιορίζονται χρησιμοποιώντας μια συσκευή που ονομάζεται θερμιδομετρικός όλμος. Το ξέρω ότι είναι ένα όνομα και μισό, αλλά πρόσεξε λίγο. Αυτή η συσκευή καίει το φαγητό για να μετρήσει την αλλαγή της θερμοκρασίας του νερού. Ψιλοεπικίνδυνο ακούγεται. Όλμος. Εντάξει, μην ανησυχείς, δεν έχει καμία σχέση με τα τάγκ που γνωρίζεις από τον ελληνικό στρατό. Αυτό που κάνουν οι επιστήμονες που ασχολούνται με τη διατροφή είναι να πάρουν μια τροφή, ας πούμε, μια μπάρα δημητριακών π.χ., την βάζουν σε αυτό το ειδικό δοχείο που περιβάλλεται από μια συγκεκριμένη ποσότητα νερού και την καίνε μέχρι να απανθρακωθεί. Αν η θερμοκρασία νερού ανέβει π.χ. 60 βαθμούς, τότε λέμε πως η συγκεκριμένη μπάρα δημητριακών περιέχει 60 θερμίδες. Ωραία, τέλεια. Αλλά είμαστε 100% σίγουροι πως οι θερμίδες που λαμβάνουμε αντιστοιχούν πλήρως αυτές που καίμε με αυτό το, πώς το είπες, τον όλμο? Ναι, αυτή τη θερμιδική βόμβα. Λοιπόν, είναι καλή ερώτηση. Η απάντηση είναι όχι ακριβώς. Καθώς η ικανότητα του σώματός μας να απορροφά θερμίδες ποικίλει ανάλογα με το φαγητό και ανάλογα με το άτομο που τις καταναλώνει. Λοιπόν, εδώ θα πρέπει να πάμε λίγο πίσω και να μιλήσουμε για έναν κύριο ονόματι Wilbur Atwater, ο οποίος τον 19ο αιώνα αφιέρωσε περίπου 20 χρόνια της ζωής του κάνοντας έρευνα για να διαπιστώσει αν όντως οι θερμίδες που καίγονται πειραματικά ανταποκρίνονται στις θερμίδες που καίει ο οργανισμός μας και κατά πόσο. Οκ, ψιλο high-tech για 19ο αιώνα. Τι πειράματα έκανε? Ναι, το πείραμα ήταν μάλλον αρκετά low-tech, καθώς αυτό που έκανε ήταν να δίνει στους συμμετέχοντες την ίδια ποσότητα τροφής που έκαιγε στον θερμιδικό όρμο και κατόπιν συνέλεγε τα κόπρανά τους, τα οποία και έκαιγε εκ νέου για να μετρήσει πόσες θερμίδες είχαν απομείνει, οπότε να υπολογίσει τη διαφορά. Sorry, πες το ξανά αυτό. Δηλαδή εννοείς ότι πρώτα από μπροστά και μετά από πίσω? Εννοώ ότι πρώτα έκαιγε την αντίστοιχη ποσότητα τροφής την οποία έδινε στους συμμετέχοντες. Λοιπόν, μετά οι συμμετέχοντες αφότου είχαν χωνέψει αυτή την τροφή συνέλεγε τα κόπρανά τους και έβαζε με τη σειρά αυτά στον θερμιδικό όρμο, οπότε καίγοντάς τα να δει πόσες θερμίδες έχουν απομείνει. Οκ, αρκετά σιχαμερό πείραμα, αλλά το καταλαβαίνω. Πες μας παραπάνω πράγματα. Λοιπόν, αυτό ουσιαστικά το επέτρεψε να υπολογίσει τις διαθέσιμες θερμίδες στην εκάστοτε τροφή. Έτσι. Και αυτό που συμπέρανε τελικά ήταν ότι υπάρχουν 9 θερμίδες για κάθε γραμμάριο λίπους, 4 για κάθε γραμμάριο υδατάνθρακα και 4 θερμίδες για κάθε γραμμάριο πρωτεΐνης. Έτσι, αυτό σημαίνει ότι για κάθε γραμμάριο λίπους
υπάρχει λίγο πολύ το διπλάσιο ποσό θερμίδων από ό,τι στους υδατάνθρακες και στις πρωτεΐνες. Κατά βάρος, έτσι. Ναι. Και ίσως αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο κιόλας έχει περάσει στο συλλογικό υποσυνείδητο ότι τα λιπαρά είναι παχυντικά. Έτσι, γιατί έχουν μεγαλύτερη θερμιδική αξία, ας πούμε, κατά γραμμάριο. Ναι. Αυτό λοιπόν το 9, 4 και 4 είναι πλέον γνωστό ως παράγοντες Atwater. Έτσι. Και αυτό λοιπόν χρησιμοποιεί και η βιομηχανία τροφίμων για να βρει τι θερμιδικό αριθμό πρέπει να βάλει στην ετικέτα των τροφίμων. Εντάξει, λοιπόν, καταλαβαίνω τι λες. Βλέπουν τα περιεχόμενα της τροφής και λένε πόσα γραμμάρια πρωτεΐνης, τόσο λίπος, τόσο υδατάνθρακες, το πολλαπλασιάζουν με τους παράγοντες που ανέφερες πριν και έτσι υπολογίζουν τις θερμίδες της κάθε τροφής. Κάτσε όμως. Πριν δεν είπες ότι οι θερμίδες που απορροφά το σώμα μας διαφέρουν ανάλογα με την τροφή? Ναι, όντως έτσι είναι. Υπάρχει μια πρόσφατη έρευνα, η οποία είναι του 2023, δημοσιεύτηκε μάλιστα, που δείχνει ότι οι εκτιμήσεις θερμίδων μπορεί να είναι ανακριβείς, ειδικά όταν πρόκειται για πολύπλοκα τρόφιμα. Και τι εννοώ? Τρόφιμα τα οποία έχουν φυσική προέλευση, έτσι, όχι επεξεργασμένες τροφές. Παράδειγμα, ξηρή καρπή, αμύγδαλα για παράδειγμα. Οι ξηροί καρποί ολόκληροι μπορεί να παρέχουν λιγότερες θερμίδες που απορροφώνται από τον οργανισμό από ότι αν είναι, ας πούμε, παράδειγμα, είναι αλεσμένοι ή επεξεργασμένοι σε μορφή βουτύρου. Έτσι. Παρότι στην ετικέτα εσύ θα δεις τον ίδιο αριθμό θερμίδων για την αντίστοιχη ποσότητα αμυγδάλων, ας πούμε, ή φυστικιών π.χ. Δηλαδή π.χ. 50 γραμμάρια φυστίκι και 50 γραμμάρια φυστικό βούτυρο έχουν διαφορετικές θερμίδες? Ακριβώς, ναι. Δηλαδή ο τρόπος που υπολογίζουμε τις θερμίδες δεν λαμβάνει υπόψη κάποιες από τις εξελίξεις που είχαμε στην διατροφική επιστήμη πρόσφατα. Έτσι, αυτό που γνωρίζουμε τώρα, για παράδειγμα, είναι ότι η διάσπαση της πρωτεΐνης από τον οργανισμό μας απαιτεί ενέργεια. Οπότε οι 4 θερμίδες ανά γραμμάριο είναι κατά περίπου 30% ανακριβές. Γνωρίζεις τον όρο, έχεις ακούσει ποτέ για τον όρο meat shreds? Όχι μόνο το γνωρίζω, αλλά και τον ξέρω καλά και έχω και εμπειρία. Φέτος το καλοκαίρι κατάφερα μόνος μου μία δίκυλη Tomahawk, αν το ακροατήριο γνωρίζει και σημαίνει ότι έχουν φάει και αυτοί. Και περίπου στα 3/4 της Tomahawk είχα ήδη αρχίσει να υδρώνω, αλλά μπορώ με περηφάνεια να σου πω ότι την τελείωσα ολόκληρη. Ναι, λοιπόν, αυτό που συμβαίνει όταν καταναλώνουμε ένα γεύμα πλούσιο σε πρωτεΐνη είναι ότι το σώμα μας ξεκινά μια πολύπλοκη διαδικασία για να τη διασπάσει και να την αφομοιώσει. Η πέψη των πρωτεϊνών συγκεκριμένα απαιτεί περισσότερη ενέργεια από τους υδατάνθρακες ή τα λίπη, γιατί τα αμινοξέα τους διασπώνται σε μικρότερα συστατικά. Έτσι, ουσιαστικά πρόκειται για θερμογένεση που προκαλείται από τη διατροφή και προκαλεί αύξηση της θερμοκρασίας του σώματος. Εξού και ο υδρότας, για να μπορέσει ο οργανισμός μας να επανέλθει σε μια πιο φυσιολογική θερμοκρασία. Λόγω λοιπόν της ενέργειας αυτής που δαπανάται για την πέψη των πρωτεϊνών, όπως λέγαμε πριν, ο υπολογισμός του Atwater είναι κατά 30% ανακριβής. 30%. Δηλαδή όλοι αυτοί οι διατροφικοί πίνακες στις συσκευασίες των τροφίμων είναι plus-minus 15% λάθος, έτσι, λένε ψέματα? Θα πω εξαρτάται, καθώς η απάντησή μου μπορεί να δημιουργήσει ασφαλμένες εντυπώσεις. Λοιπόν, δεν μπορούμε να απορρίψουμε όλες τις πληροφορίες που αναγράφονται στις συσκευασίες των τροφίμων. Έτσι, καθώς σίγουρα είναι χρήσιμες ώστε να προσδιορίσουμε την ποσότητα πρωτεΐνης, λίπους, υδατανθρακών και άλλων στοιχείων που περιέχονται. Αλλά όσον αφορά τις αναγραφόμενες θερμίδες, θα πρέπει λίγο να τις βλέπουμε περισσότερο σαν κατευθυντήρες γραμμές, καθώς μπορεί να διαφέρουν αρκετά από το αναγραφόμενο νούμερο, ανάλογα όμως με τον τύπο της τροφής. Έτσι. Και ακόμη φυσικά ανάλογα με το ποιος καταναλώνει. Ξέρεις, αυτό με σοκάρει λίγο και με σοκάρει παραπάνω, γιατί όχι μόνο δεν το ήξερα, αλλά σε συνδυασμό με κάτι άλλο που ξέρω είναι ότι οι διάφοροι οργανισμοί που ελέγχουν, οι ελεγκτικοί μηχανισμοί για τις ταμπέλες αυτές στα περισσότερα κράτη, αφήνουν και λίγο give, αφήνουν λίγο λίγο τζόγο, ας πούμε, έτσι. Σου επιτρέπουν να είσαι, ξέρω εγώ, 10% off, μείον plus minus 10% είναι 20% off. Και εσύ μου λες ότι υπάρχει άλλο ένα 30% που υπάρχει λάθος, άρα τζάμπα μετράω. Όχι, εντάξει, δεν μετράς τζάμπα, γιατί ουσιαστικά, όπως σου είπα και πριν, πρέπει να τις χρησιμοποιείς λίγο σαν κατευθυντήρες γραμμές. Δηλαδή,
αν το κάνεις για όλες τις τροφές, λίγο πολύ έχεις μια γενική ιδέα για το ποσό των θερμίδων που καταναλώνεις ημερησίως. Αλλά είναι λανθασμένο να πιστεύεις ότι αυτή η περιεκτικότητά τους σε θερμίδες όπως αναγράφεται είναι απόλυτα ακριβής. Και πολύ περισσότερο, όπως είπαμε, για τις τροφές οι οποίες είναι λιγότερο επεξεργασμένες. Οι περισσότερο επεξεργασμένες τροφές είναι ίσως πιο εύκολο να είναι κοντά στο αναγραφόμενο νούμερο θερμίδων. Αλλά όταν μιλάμε για τρόφιμα τα οποία είναι λιγότερο επεξεργασμένα, φρέσκα τρόφιμα και όπως είπαμε και πριν και ξηρούς καρπούς και τρόφιμα με φυτικές ίνες, τότε και επίσης τρόφιμα πλούσια σε πρωτεΐνη, τότε οι αναγραφόμενες ποσότητες των θερμίδων δεν είναι ακριβείς, γιατί όπως είπαμε ο τρόπος που το μετράμε ουσιαστικά δεν λαμβάνει υπόψη κάποιες από τις νεότερες εξελίξεις στη διατροφή. Θέλω να σταθώ σε ένα από τα πράγματα που είπες νωρίτερα. Είπες ότι έχει σχέση με το ποιος καταναλώνει τις τροφές και αυτό βάζει κι άλλον ένα παράγοντα μέσα σε ένα ήδη πολυπαραγοντικό σύστημα. Μπορείς να εξηγήσεις τι σχέση έχει ο ίδιος ο καταναλωτής? Ναι, βεβαίως. Έχει σχέση γιατί όλοι οι οργανισμοί δεν είναι ίδιοι και μεμονωμένοι παράγοντες, ας πούμε, όπως η γενετική, το μικροβίωμα του εντέρου του καθενός, ο μεταβολισμός που ο καθένας έχει, παίζουν σημαντικό ρόλο στις πόσες θερμίδες απορροφά ένα άτομο από τα τρόφιμα. Επίσης, πέρα από τις θερμίδες, η δομή των τροφίμων μπορεί να επηρεάσει την απορρόφησή τους, όπως είπαμε και πριν. Έτσι. Και έρχοντας ξανά πίσω στην πρόσφατη μελέτη που μιλήσαμε για τις διαφορετικές δομές των τροφίμων, π.χ. ολόκληρα αμύγδαλα έναντι αλεσμένων αμυγδάλων, μπορεί να έχουν ποικίλες επιπτώσεις στο ζάχαρο του αίματος και σε άλλους δείκτες υγείας. Καθώς τι γίνεται, ο οργανισμός μας δεν καταφέρει να διασπάσει τα κυταρικά τυχώματα των νοπών αμυγδάλων, έτσι, και κατά συνέπεια το ποσοστό των λιπαρών που κυκλοφορούν στο σώμα μας, αλλά και ο συνολικός αριθμός θερμίδων που απορροφούμε τελικά, είναι χαμηλότερος από τον αναγραφόμενο και όπως είπαμε, χαμηλότερος από ότι αν καταναλώναμε αμυγδαλοβούτυρο. Ναι. Βούτυρο αμυγδάλου π.χ. Ναι. Γιατί αυτά τα κυταρικά τυχώματα ώστε να διασπαστούν και απαιτείται ενέργεια, αλλά και πολύ από αυτό τελικά δεν καταφέρνει να το κάνει ο οργανισμός μας και περνάνε απλά στην άλλη οδό χωρίς να έχουν απορροφηθεί πλήρως. Λοιπόν, το καταλαβαίνω αυτό τώρα. Κατά κάποιο τρόπο λες ουσιαστικά ότι νοπές και λιγότερο επεξεργασμένες τροφές μπορεί να έχουν παρόμοια συμπεριφορά. Αλλά ποιες άλλες τροφές θα έλεγες ότι μπορεί να λειτουργήσουν με αυτόν τον τρόπο? Ναι, μιλάμε περισσότερο για φυσικές τροφές, έτσι, όσο δυνατόν λιγότερο επεξεργασμένες, είτε με υψηλό ποσοστό πρωτεΐνης, είτε πλούσιες σε φυτικές ίνες. Ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι οι νυφάδες βρώμης, έτσι, ειδικότερα στη μη αλεσμένη τους μορφή, αυτές που πολλές φορές αναφέρονται ως rolled steel cut oats, έτσι, οι οποίες έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε β-γλυκάνη. Η β-γλυκάνη τι κάνει? Κάνει τα μαγικά της μέσα από διάφορα κόλπα που βελτιώνουν τη χολυστερόλη στο αίμα. Επίσης βελτιώνουν τα επίπεδα των λιπιδίων, την αρτηριακή πίεση, γιατί όλες αυτές οι φυτικές ίνες επιβραδύνουν την πέψη και βοηθάνε σε πάρα πολλούς παράγοντες υγείας. Οι επιστήμονες επισημαίνουν επίσης ότι η β-γλυκάνη, επιβραδύνοντας την πέψη, μας δίνει την αίσθηση της πληρότητας για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Και υπάρχει μια μελέτη η οποία διαπίστωσε ότι οι άνθρωποι που έτρωγαν γεύματα υψηλότερα σε β-γλυκάνη έχασαν περισσότερο βάρος απλώς και μόνο επειδή ήταν λιγότερο πεινασμένοι. Wow, okay. Από όλα αυτά πιστεύεις ότι υπάρχει κάποιο συμπέρασμα για τους ακροατές μας? Ναι, συνοψίζοντας θα έλεγα πως η μέτρηση θερμίδων δεν είναι αποτελεσματική μακροπρόθεσμη στρατηγική για τη διαχείριση του βάρους. Και ίσως θα έπρεπε να εστιάζουμε περισσότερο στην κατανάλωση υγιεινών, φρέσκων τροφών, αντί να επικεντρώνουμε στο να καταμετράμε την κάθε θερμίδα ξεχωριστά. Οι ετικέτες των τροφίμων μπορεί να μην παρέχουν μια ακριβή αναπαράσταση του πώς ένα συγκεκριμένο τρόφιμο επηρεάζει την υγεία ή το μεταβολισμό, και έτσι στο μέλλον πιστεύω ότι η διατροφή θα πρέπει να γίνει εξατομικευμένη
και αυτό θα δώσει ουσιαστικά καλύτερα αποτελέσματα στη μακροπρόθεσμη υγεία όλων μας. Okay. Λοιπόν, νομίζω ότι εδώ μπορούμε να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας για σήμερα. Ελπίζω η εκπομπή αυτή να σας βοηθήσει ώστε να δείτε τους διατροφικούς πίνακες και τις αναγραφόμενες θερμίδες με μια νέα, πιο κριτική ματιά. Σας καλούμε να μας ακολουθήσετε στο Spotify, Apple, Google Podcasts ή σε όποια εφαρμογή χρησιμοποιείτε και σας υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας και να αφήσετε τις προτάσεις σας στη σελίδα μας στο Instagram. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας. Γεια σας.